Δείτε το όπως το βλέπουμε κι εμείς. Πιστεύουμε ότι η τηλεόραση έχει μια αποστολή. Να μας δείξει το δρόμο για τη συλλογική προσπάθεια. Να μας κάνει να κλάψουμε. Να γελάσουμε. Να προβληματιστούμε. Να μάθουμε. Για τον κόσμο μακριά μας και τον κόσμο δίπλα μας. Πιστεύουμε ότι όσοι είναι αρκετά τρελοί ώστε να νομίζουν πως μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα, είναι τελικά εκείνοι που τα αλλάζουν και γράφουν ιστορία. Ετένα.